όλων των βουλευτών ζήτησε ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης Νίκος Δένδιας μετά το περιστατικό με την εκπισωπρότηση του όπλου βουλευτή της Χρυσής Αυγής στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος κατά τη διάρκεια ελέγχου. Στο ρεπορτάζ του ΣΤΑΡ θα δείτε ποια όπλα προτιμούν οι βουλευτές, αλλά και για ποιο λόγο μπορεί να εκπισωπρότησε το όπλο του βουλευτή στο αεροδρόμιο. Μια τυχαία εκπυρσοκρότηση όπλου του βουλευτή της Χρυσής Αυγής Αντώνη Γρέγου κατά τη διάρκεια ελέγχου στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν αρκετή για να ανοίξει ο ασκός του αιώλου για το μεγάλο θέμα της οπλοφορίας των βουλευτών και για την εκπαίδευση που έχουν. Τι έγινε όμως στο αεροδρόμιο? Ο Φάνης Ρωμαίος, ιδιοκτήτης εταιρείας οπλισμού, από την οποία προμηθεύονται όπλα αρκετά μέλη του Κοινοβουλίου, μας εξηγεί για ποιο λόγο μπορεί να εκπυρσοκρότησε το όπλο του βουλευτή. Πιθανότατα την ώρα που πήγε να παραδώσει το όπλο του στην ασφάλεια του αεροδρομίου, βγάζοντας τη γεμιστήρα του, μπορεί να είχε ξεχάσει μία σφαίρα μέσα και παραδρομίζει να εκπυρσοκρότησε το όπλο. Την ίδια στιγμή, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης Νίκος Δένδιας εισηγείται την επανεξέταση από μηδενική βάση όλων των αδειών οπλοφορίας που έχουν δοθεί σε βουλευτές. Θα πρέπει να επανεξεταστεί το θέμα ώστε κανένας βουλευτής να μην παίρνει άδεια οπλοφορίας. Εμείς οι βουλευτές δεν κινδυνεύουμε. Νομίζω ότι μας προστατεύει η ίδια η δημοκρατία. Οι βουλευτές για να πάρουν την άδεια οπλοφορίας πρέπει να έχουν και τις προϋποθέσεις. Ο Άδωνης Γεωργιάδης, που συμφωνεί με την επανεξέταση των αδειών οπλοφορίας, μιλάει για αυτές τις προϋποθέσεις. Αν αισθάνεται ανασφάλεια, πρέπει με συγκεκριμένες αυστηρές διαδικασίες και με συγκεκριμένο έλεγχο να μπορεί, αν θέλει, να φέρει όπλο. Η διαδικασία είναι αυτή που προβλέπει ο νόμος, με εξέταση από παθολόγο, ψυχίατρο. Πάνω από 50 βουλευτές οπλοφορούν. Ποια είναι τα όπλα που προτιμούν οι βουλευτές? Συνήθως είναι όπλα τα οποία είναι μικρά σε μέγεθος, έτσι ώστε να κρύβονται εύκολα στα σακάκια ή ακόμη και στις γυναικείες τσάντες. Γιατί μάθαμε ότι υπάρχουν και γυναίκες βουλευτίνες οι οποίες προτιμούν να αγοράζουν όπλα για να προστατεύσουν τον εαυτό τους. Όμως υπάρχουν και όπλα τα οποία κοστίζουν πολύ περισσότερα, όπως αυτό εδώ το όπλο που κρατάμε στα χέρια μας, το οποίο κοστίζει 120.000 ευρώ. Τώρα, αν θα το πάρει ένας βουλευτής και πότε θα το πάρει, αυτό μάλλον δεν θα το μάθουμε ποτέ. Ελαφριά πιστόλια είτε περίστροφα, revolvers. Βέβαια υπάρχουν και περιπτώσεις οι οποίες προτιμούν μεγάλα βαριά όπλα. Πούσα είναι αυτά. Το περιστατικό με τον τυχαίο πυροβολισμό στο αεροδρόμιο, αλλά και οι λόγοι που πιθανότατα οδήγησαν σε αυτόν, ανοίγει ένα μεγάλο ζήτημα για την εκπαίδευση των βουλευτών που οπλοφορούν. Δεν είναι υποχρεωτικό βάσει της νομοθεσίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή για αυτούς που παίρνουν άδεια οπλοφορίας να επισκεφθούν κάποιο σκοπευτήριο. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν όντως βουλευτές, όπως υπάρχουν και ιδιώτες, που δεν εκπαιδεύονται πάνω στα όπλα όταν παίρνουν μια άδεια οπλοφορίας. Από καθαρή τύχη και μόνο αυτή η εκπυρσοκρότηση του όπλου του βουλευτή της Χρυσής Αυγής στο αεροδρόμιο δεν στοίχησε σε ανθρώπινη ζωή. Θα πάμε όμως αμέσως στον συνάδελφο Νίκο Αρμένη.